και ευελπιστούμε να τα πάμε καλύτερα από ό,τι προβλέπονται τις επόμενες μέρες. Ήρθα και παρευρέθηκα στον αγιασμό του νηπιαγωγείου στους Πάλους και με ιδιαίτερη συγκίνηση το δέχτηκα και το αποδέχτηκα στον εγκέφαλό μου ότι τα χρόνια πέρασαν, γιατί εγώ εκεί ήμουν μαθητής. Σήμερα φαίνεται ότι η τοπική κοινωνία δίνει βάρος, δίνει βάση στις δομές εκπαίδευσης, γιατί γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η νέα γενιά, τα νέα παιδιά είναι η επένδυση, όπως και η γνώση είναι η επένδυση για τις τοπικές κοινωνίες, κυρίως τις μικρές τοπικές κοινωνίες. Όταν εγώ ήρθα πριν 2 χρόνια και ανέλαβα υπηρεσία στο σχολείο αυτό, είπα θέλω να προσφέρω με αγάπη, με δύναμη και τη γνώση την οποία έχω. Το αποδέχτηκε η τοπική κοινωνία, η οποία στάθηκε στο πλευρό των προσπαθειών μου. Είτε αυτό λέγεται τοπική αυτοδιοίκηση, είτε σύλλογος των νέων και κηδεμόνων, είτε φυσικά πρόσωπα, πολίτες. Όλοι συνέδραμαν στην προσπάθεια της ποιοτικής αναβάθμισης του παρεχόμενου έργου του σχολείου. Έχω την εντύπωση ότι κάποιοι διοικούντες, νομίζω, έχω αυτή την αίσθηση και την νιώθω πάρα πολύ έντονα τις τελευταίες μέρες, μάλλον φθονούν την προσπάθεια μιας μικρής τοπικής ακριτικής κοινωνίας να πάει μπροστά και να ανέβει στο τόπο της πυραμίδας της γνώσης και της μόρφωσης. Με αποτέλεσμα, φέτος, σας ενημερώνω, είναι η χειρότερη χρονιά όλων των εποχών που γνωρίζω εγώ μετά από 42 χρόνια υπηρεσίας. Με έλλειψη, σοβαρή έλλειψη εκπαιδευτικού προσωπικού και φυσικά χωρίς καμία συμπαράσταση από την οργανωμένη πολιτεία. Όχι όλη την πολιτεία. Γιατί σας είπα και από πριν, η τοπική αυτοδιοίκηση είναι στο πλευρό μας. Είναι εδώ λίγοι εκπαιδευτικοί. Είναι η Δήμητρα, η Ιωάννα, ο Νίκος, η Βασιλική, ο Σπύρος και η Φανή. Τα διδακτικά μας κενά είναι πολλά. Θέλουμε τουλάχιστον ένα δάσκαλο για την πρωινή ζώνη. Θέλουμε τουλάχιστον ένα δάσκαλο για το ολοήμερο. Θέλουμε εκπαιδευτικό αγγλικών, πληροφορικής, γαλλικών, μουσικής. Βεβαίως. Γιατί, Αλέκα μου, το θέμα δεν είναι το προφορικό, γιατί σήμερα εμένα μου έστειλαν έγγραφο. Το θέμα είναι το γραπτό. Θα πρέπει λοιπόν να αποφασίσουν και να μας πούν πόσες ώρες και ποιες είναι αυτές που διαθέτουν. Πράγμα το οποίο δεν έχουν κάνει ακόμα. Δηλαδή η προτεραιότητα στο μεγαλείο τους. Αυτό ακριβώς λέω. Δεν ξέρω, εγώ αν δεν έχω, έτσι είναι η διοίκηση. Παράλληλη στήριξη. Κενό παράλληλη στήριξη. Κενό τμήματος ένταξης. Αυτά λοιπόν όλα τα πράγματα ουσιαστικά μας βάζουν σε μια δυσκολία λειτουργίας. Να σας πω όμως κάτι, εμείς είμαστε εδώ και θα τα καταφέρουμε. Όλοι οι εκπαιδευτικοί, όλοι εσείς οι γονείς θα τα καταφέρουμε και θα πάμε μπροστά σε πείσμα όλων αυτών οι οποίοι βάζουν όποια εμπόδια βάζουν. Θέλω να πω ότι στο σχολείο προσπαθούμε να δημιουργήσουμε υποδομές και προσπαθούμε να το εξοπλίσουμε. Υπήρξαν πάρα πολλά πράγματα τα οποία έγιναν και έχουμε κι άλλα και δεν θα τα αναλύσω. Και άλλα πράγματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε και σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση, με το Δήμο, νομίζω ότι μέχρι τέλος της χρονιάς πολλά από τα σοβαρά προβλήματα τα οποία ακόμα υπάρχουν στο σχολείο θα τα λύσουμε. Γιατί θέλουμε και μπορούμε. Γι' αυτόν τον λόγο. Θέλω να ευχαριστήσω εγώ εκ των προτέρων όχι μόνο το Δήμο, αλλά και το Σύλλογο Γονέων που είναι συμπαραστάτη μας, τους γονείς που είναι συμπαραστάτη μας. Και φυσικά πάντα μέσα στα πλαίσια των διακριτών ρόλων του σεβασμού και του αυτοσεβασμού. Θα σας πω ότι εμείς παρά τα προβλήματα θα συνεχίσουμε να αναβαθμίσουμε το σχολείο μας, θα υλοποιούμε προγράμματα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ακόμα και πριν λίγες μέρες η ΔΙΚΕΝ αποφάσισε ότι θα υπάρχει πρόγραμμα σε όλη την Ίσυρο και θα αφορά και τα παιδιά του Δημοτικού Σχολείου και αυτό είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό. Να ξέρετε ότι τα εξωσχολικά προγράμματα είναι πάντα πάρα πολύ δυνατά όσον αφορά τη διαμόρφωση χαρακτήρα, αλλά και στην καλύτερη λειτουργία του παιδιού σαν κοινωνικό σύνολο. Εδώ λοιπόν να ευχαριστήσουμε τη ΔΙΚΕΝ, αλλά και τον συνεργάτη ο οποίος
πάντα είναι συνεργάτες του σχολείου, τον Παναγιώτη. Παναγιώτη, εμείς σε θεωρούμε μέλος, να ξέρεις, του Συλλόγου Διασκόντων, να το ξέρεις αυτό. Έτσι. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους και όλους σας υγεία. Καλή σχολική χρονιά, θα είστε μαζί μας, θα θέλω μαζί μας, γιατί νομίζω ότι αυτό φοβούνται, την ενότητα των κοινωνιών. Εμείς είμαστε εδώ, είμαστε ενωμένοι, ανεξαρτήτως διαφορετικής προσέγγισης των πραγμάτων που έχουμε μέσα στον εγκέφαλο. Σας ευχαριστώ.